Τα 85 γενέθλιά του γιόρτασε ο περίφημος Ρώσος κοσμοναύτης Αλεξέη Λεόνοφ. Γνωστός για τον πρώτο διαστημικό περίπατο της ιστορίας στις 18 Μαρτίου του 1965, ο Λεόνοφ είναι και ταλαντούχος ζωγράφος. Έργα του εκτίθενται αυτόν τον καιρό στο Μουσείο Διαστήματος στη Μόσχα. Υπήρχε πάντα ένα ειδικά εξοπλισμένο δωμάτιο στο σπίτι μας για την τέχνη του μπαμπά. Υπάρχει ένα τμήμα της έκθεσης που απεικονίζει το εργαστήρι του πολύ καλά. Ήταν ένας ναός της τέχνης. Πολλοί από τους πίνακες του βετεράνου κοσμοναύτη είναι εμπνευσμένοι από τα διαστημικά του ταξίδια, ενώ άλλοι έχουν έντονα γήινο χαρακτήρα. Ο Λεόνοφ εκπαίδευσε 120 νεότερους κοσμοναύτες, μεταξύ αυτών τον ομογενή Θεόδωρο Γιουρτσίχιν Γραμματικόπουλο. Για μένα η έκθεση αυτή είναι άλλη μια ευκαιρία να εξερευνήσω το σύμπαν του Λεόνοφ. Δεν μπορώ να το περιγράψω αλλιώς. Είναι ιδιοφυΐα και πραγματικά καλός άνθρωπος. Η έκθεση αυτή είναι μια χειρονομία σεβασμού για μια σπουδαία προσωπικότητα, χάρη στην οποία είχα και εγώ τη δυνατότητα να διαμορφώσω την προσωπικότητά μου. Ο Αλεξέη Λεόνοφ δεν κατάφερε να παρευρεθεί στα εγγένεια της έκθεσης, καθώς αναρρώνει από χειρουργική επέμβαση στο πόδι. Η έκθεση θα παραμένει ανοιχτή για το κοινό μέχρι το φθινόπωρο του 2019.